Γεια σας φίλοι του YouTube, Slenderpack εδώ και σήμερα παίζουμε Outlast όπως σας είχα υποσχεθεί. Ας ξεκινήσουμε. Αυτό το συγκεκριμένο παιχνίδι λένε ότι είναι το πιο horror game του 2013, αλλά προς το παρόν δεν έχει βγει κάποιο πιο horror, οπότε θεωρείται και του 2014. Έχουν παίξει πάρα πολλοί φίλοι μου ή το έχουν δει σε βίντεο, εγώ δεν έχω δει τίποτα. Έχω παίξει μια φορά λίγο στην αρχή και ξέρω λίγο πάνω κάτω πως γίνεται στην αρχή, αλλά σήμερα παίζουμε. Το βίντεο θα είναι γύρω στα 10 λεπτά. Μισό λεπτό να κατεβάσω το ρολόγιο να βλέπω. Παρά 24, εντάξει, μπείτε μέχρι παρά 10, άντε λίγο παραπάνω. Οπότε πάμε, παίζουμε σήμερα. Ελπίζω να μ' ακούτε, μιλάω όσο πιο δυνατά μπορώ, γιατί στο προηγούμενο είχα κάνει μια βλακή γιατί πήγα να κάνω record ένα δοκιμαστικό, αλλά πολύ δυνατά έχω στο computer και δεν είχα παρατηρήσει ότι μπορώ να το χαμηλώσω και να το χαμηλώσω για να μ' ακούτε εμένα καλύτερα. Οπότε πάμε. Επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω για το 1 subscriber στο πρώτο μου βίντεο και τα 2 like που πήρα επίσης. Και εντάξει, δεν είμαι και πολύ γνωστή, οπότε αυτό. Ήθελα να ευχαριστήσω αυτόν τον... Εδώ πέρα εγώ μόνο την κάμερα που να. Τώρα δεν κουνάω τίποτα. Α, όχι ακόμα. Documents. Yeah. Δεν πάτησα καν close, ξέρω εγώ. Batteries. Cameras. Ξέρεις. Cameras. Ξέρω εγώ τι κάνει reload με τον πιο fail τρόπο. Απλώς τη βαράει. Commando. Wap. Δεν κουνάω εγώ κάμερα, τίποτα. Έχω 2 στις 10 μπαταρίες. Τώρα μου χάλασε μπαταρία αρχίδι. Αρχίδι είσαι. Λοιπόν, ξέρω τι γίνεται στην αρχή. Η πρώτη πόρτα είναι κλειδωμένη. Οπότε... ναι, είναι κλειδωμένη. Όχι, αυτή είναι εδώ. Επίσης αυτές κλείνουν. Οπότε πάμε. Wap. Jump. Let's open this fucking... Οπότε πρέπει να πάμε από εκεί πέρα. Δεν ξέρω πως κάνω zoom. Τα δεν κάνω zoom, ρε φίλε. Βάλω, δεν πειράζει. Δεν ξέρω πως κάνω zoom, αλλά... Τώρα πηγαίνουμε από εδώ και πρέπει να σκαρφαλώσουμε κάπου, γιατί και εδώ πέρα με το control, εντάξει. Αυτό το έχω παίξει 3 φορές. Στην αρχή θα το έκανα βίντεο το Outlast, γιατί δεν ξέρω, δεν ήθελα, φοβόμουν και διάφορα, αλλά πήρα όλο το θάρρος για... εντάξει, λογικό είναι να φοβάσαι ένα τέτοιο παιχνίδι. Λένε ότι είναι το most horror, έχω παίξει λίγο στην αρχή, δεν ξέρω σχεδόν τίποτα τι γίνεται εκτός από το ότι πεθαίνεις στο τέλος, γιατί μου το έχει πει ένας φίλος μου, γιατί του είπα μου το πεις, θέλω να το κάνω βίντεο, αλλά δεν κρατήθηκε και μου το είπε. Ρε πούστη. Οπότε αυτό, τέλος πάντων, πάμε. Let's go. Το επόμενο βίντεο θα γίνει το βράδυ, τώρα είναι μεσημεράκι. Θα το έκανα χθες το βράδυ, αλλά ήμουν αρκετά κουρασμένος και δεν έκανα τίποτα από βίντεο. Γιατί ακόμα έκανα upload στο πρώτο μου βίντεο. Βασικά ξέρετε κάτι, το βίντεο βασικά θα το κάνω γύρω στα 16 λεπτά, κάπου εκεί 15, και σε πάρει 13 λεπτά ρε παιδί μου πες, γιατί τέτοιο δεν πειράζει. Outlast είναι λίγο παραπάνω, δεν πειράζει, έχει πάρει ξέρω εγώ 300 minutes, σιγά δεν είναι εκεί το θέμα να κάνει upload, γιατί ένα βίντεο το 2 λεπτό μου είχε πάρει 3 ώρες, γιατί δεν έχω το καλύτερο PC, ξέρω εγώ, ή laptop. Βασικά σε laptop κάνω βίντεο τώρα, record προς το παρόν. Οπότε δεν περιμένετε και πάρα πολλά games και διάφορα. Προς το παρόν θα έχω 3 games και πολλά mods για Minecraft. Ναι. Οπότε μην περιμένετε πάρα πολλά πράγματα. Όσο μπορώ θα κάνω ό,τι μπορώ παραπάνω, δεν και συνέχεια να κάνω πάρα πολλά βίντεο. Τώρα με τη σχολική χρονιά θα είναι λίγο πιο δύσκολο για μένα που θα ξεκινήσει για να ανεβάζω βίντεο, αλλά
They killed us. Αρχίδια μας. You got out. Μπράβο. The variants. Εγώ θέλω να βγάλω λοιπόν. You can't fight them. You have to hide. You can unlock the main doors from security control. Επίσης εδώ θα δω το χοντρό για πρώτη φορά. Εδώ πέρα, ναι, βασικά εγώ ξέρω τι θα γίνει σε αυτό το συγκεκριμένο σημείο, μέχρι εδώ έχω παίξει, αλλά πώς γίνεται αυτό? Μπες ρε, βλάκα, χοντρέ. Μα δεν μπαίνει. Χοντρός, μαλάκα. Μαλάκα, τσιγάρα. Ένας φακός. Ένας γέρος. Γεια σου. Τι κάνεις? Καλά εσύ, γέρο. Γέρο. Ο παππούς μου είναι πιο γρήγορος από σένα. Σαν κότα μαλάκα, τσιγάρα. Αυτά είναι προσωπικά βίντεο. Είναι τσόντα, να βάσω άνθρωπος. Είναι τσόντα. Το ότι κάνω απλό ανταύριο από την κάμερα. Ελπίζω τώρα να έχει φύγει. Ναι, έφυγε. Τσάου. Μαλάκα. Δεν πρόλαβα να διαβάσω το objective. Αλλά κάτι για security documents. Κάτι για security, όχι θέλω μπαταρίες. Έχεις καμία? Ξέρω εγώ, μπαίνεις εδώ πέρα μόνο και μόνο. Κλέβω όλη τα ψή και φεύγω τσάκι. Θα γίνω πλούσιος μαλάκης. Λοιπόν, θα πάμε από εδώ. Τίποτα. Μην ρωτάς. Επίσης δεν έχω ψάξει τίποτα. PC, λάβο, καλά χέστε. Φυσικά λάβο δεν έχει. Ξέρω εγώ στο DLC είσαι σε laptop και εδώ πέρα ζωντανός αυτό. Εντάξει. Ευτυχώς, νομίζω το πια. Τι ξέρεις τη Μίτσου ρε. Έχει σήμερα αυτό τέτοιο. Θέλω να δω αυτό το τέτοιο. Αυτός είναι ο πιο κούκλας. Κούκλε. Κούκλε. Και γυρνάει, ξέρω εγώ. Πρέπει να βρω μπαταρίες. Γιατί σου δίνει μόνο μία? Τώρα αυτό γιατί το έκανα? Δεν ήθελα να το κάνω, μπάτσα λάθος κουμπί. Εδώ έχει μπαταρία έξω από το keycard γιατί μόλις το είδα. Βασικά έχω παίξει μέχρι εδώ, να σας πω. Μετά το όληξα γιατί πράγμα. Αυτό ήταν όμορφο και το keycard, το θυμάμαι. Τώρα εδώ δεν έχω πάει. Τι! Πώς μου σκότωσε? Κοίτα τι μαλάκες δεν φίλε. Ας το διάλογο bastard, πούστη, αρχίδι. Δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται, δεν γίνεται. Τέλος. Γιατί με παλεύω στον αρχίδο? Ποιος έκλεισε την πόρτα? Πω καλά, εντάξει. Δεν παίρνα κάτω από το ξύλο. Ρε πούστη. Τώρα θα μου επιτεθείς. Άντε με μαλάκι. Πάρνα τσιγάρα. Πάρνα καρότσι ως δείγμα νίκης. Κάτι να με φωσφορεί, να δουν το... Ρε φίλε, μπαταρίες. Ναι. Ο γαμάτος όταν πεθαίνεις σου δίνει 2 μπαταρίες full. Αν δεν είναι. Αυτό το keycard ακριβώς το βάλω.
Battery. Ποιος έκλεισε την πόρτα? Γιατί κοπάνα στο φως? Απλώς πηγαίνουν εκεί πέρα κοπάνα. Τίποτα. Συγγνώμη. Εκεί πέρα. Αυτό είναι όλο. Τι στο μπουλ. What the fuck. Αυτό είναι πιο καθαρή από εδώ. Ναι. Δεν πειράζει. Πολύ αίμα. Πολύ. Security. Δεν βλέπω. Πάνω εδώ. Κάποιοι δεν ενδιαφέρουν. Βλέπω και παιδιά αυτό. Αυτός μαζί μου δεν υποτίθεται ότι είναι μπάστερ. Γέρα. Σε μισό. Μα δεν άκουσα που βάρεις την πόρτα. Τελευταία στιγμή το. Τώρα δεν υπάρχει. Ωραία. Να αφήσετε το να μπει. Νάτος. Λοιπόν παιδιά, πιστεύω ότι κάπου θα τελειώνει το επεισόδιο. Εδώ τελειώνει το πρώτο επεισόδιο. Θα πούμε στο επόμενο. Να είστε συντονισμένοι και κάντε subscribe και like μέχρι το επόμενο. Οπότε τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Επίσης, αυτή ήταν η αδερφή μου που μπήκε. Και αυτή είχε παίξει το Outlast, ναι. Οπότε τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο Outlast.